Γεια σας Gamers Abnormal εδώ και σήμερα παίζουμε Paintball στον Hypixel server. Το link θα είναι στο description. Και ναι, είχα να κάνω πολύ καιρό βίντεο σχετικά, γιατί είναι πολλοί λόγοι, δεν μπορώ να τους εξηγώ τώρα, αλλά ήταν σοβαροί. Ο άλλος έχει καμπερωθεί εδώ. Και ναι, που λέτε αυτά θα είναι το IP του server στο description. Ωραία. Όχι ρε φίλε, είχα σπονάρει ρε φίλε. Δεν πειράζει παιδιά, θα ξαναπάμε. Ονόματα Δίγια. Ωραία. Τους φάγαμε, έχουμε 6 kills παιδιά και συνεχίζουμε δυναμικά. Και είναι αυτός ο Ninja είναι ακόμα εδώ, οπότε θα κατεβούμε από εδώ. Μαμά 8 kills. Εντάξει, σχετικά καλά τα πάμε παιδιά. Όχι ρε φίλε, πω άργησα πολύ. Έβγαλα 2 παιδιά. Και ναι, παίζουμε Paintball. Τελείωσε. 40 kills. Και θα παίξουμε άλλο ένα παιδιά. Λοιπόν, θα μπούμε. Τώρα τι να μπούμε. Θα μπούμε Survival Games θα πάμε. Έλα. Ωραία. Και εδώ θα είμαστε λίγο πιο γρήγοροι. Ουσιαστικά σκέφτηκα να κάνω parkour, αλλά λέω θα είναι λίγο βαρετό παιδιά, οπότε δεν... Έλα. Τώρα αρχίζουμε. 3, 2, 1. Boom! Έλα τώρα. Δεν είναι δίκιο. Αυτός εδώ πρέπει να πεθάνει. 5 seconds, 4. Φύγαμε. Όχι. Έλα.
Όχι. Όχι. Χάσαμε. Μότο.